δώσω πίσω το μεταξύ, θα δεις. Όλα τηλέφωνο δεν. Έλα. Ναι, ποιος παίρνει. Έλα, γόρι μου. Θα κάνουμε παρατήρηση. Είμαστε σκέψη. Ναι, είχαμε πάει σε μια βρύση έξω από το χωριό εδώ. Γαμάτα είναι. Ελπίζω να μην σπάσει κούνια. Αν σπάσει κούνια! Γιατί και φύγε, μαλάκι. Στο πέτρινο ή στο. Α, στο δρόμο. Τι καλά. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Το ξύλινο. Α, δεν πήγατε στο πέτρινο. Ναι, πάμε άλλη φορά. Τώρα δεν είμαστε σε μια βρύση γραμμάτι, μαλάκα. Η δικιά μου τρίζει. Σαγατήκαν. Ναι. Παιδιά. Ναι, του είπα πιο αργά εγώ. Πάγωσες. Γιατί φορές Ναι, το έχω πει, είμαστε 35 άτομα, εντάξει. Δεν έχω ζεστά τα χέρια σου από το περπάτημα. Έλα. Βράχει και ο κόρος μου. Και εμένα το ίδιο. Έχω παραγγείλει μια σούβλα και μπαρ χοιρινό. Κάντε ό,τι Δύο μπορείτε για να κοτόπουλα πάμε μετά, γιατί έτσι φαϊδάκια. δεν πρόκειται. Δύο κοτόπουλο φαϊδάκι. Λαλαλα. Και μετά ό,τι πάμε τώρα. Εντάξει, καλά είναι. Παίρνεις βίντεο. Ναι. Α! Ωραία. Τέλειο. Εμάς, Έλα. θα μου βγάλεις ένα CD, Βεβαίως. Μέχρι να το κόψει. Μέχρι. Αν μπορεί. Ναι, εντάξει. Γιατί να μην μπορεί. Τώρα όταν κρίσιμο. Να σου πω, έξω ρίχνει. Ναι, Κατευθείαν. αλλά να σου πω, επειδή κάτω μπορεί να έχει κόσμο τώρα. Αλλά πεις 2 ώρα φεύγουν όλοι. Εντάξει. Δεν είσαι απαγορευμένο. Έγινε, έλεγε. Μα κάτι βλακίες μερικές φορές που κάνουμε. Αλμπό μου! Παιδιά, τώρα χιονίζει πολύ καλά, Χιονίζει πάρα πολύ ωραία. Τώρα Α, χιονίζει πολύ τραμπάλα! καλά. Κερασίνα τραμπάλα. Πώς τραμπάλα. Κοίτα οι αθλοπαιδίες. Αθλοπαιδεία. Παιδεία παίζει. Μη τρέχεις, μη τρέχεις! Α, ήρθε η Ζαχαρία. Θα το βρει. Καλώς οδηγήστε. Αλέξανδρο, παιδιά. Αλεξάνδρε, Παιδιά. εδώ. Παίρνω βίντεο. Για κάνε και εκεί. Θα αρέσει το Αλεξάνδρε. Ω, ναι. Ω, ναι. Ακούς εδώ πέρα, αυτά δεν υπήρχαν παλιά. Το βράδυ, καλοκαίρι δεν τη βγάζαμε. Αλήθεια. Φωτιά, Σοβαρολογία. ρετσίνες, μπύρες. Τέλεια είναι. Κοίτα τι ωραία. Κλέβαμε από τους κήπους γαλατσίδες. Τις γαλατσίδες, καλαμπόκι. Έχει καλαμπόκι εδώ. Βέβαια. Καλαμπόκια, ντομάτες,